Λοιπόν, έχουμε φτάσει Αθήνα, στο αεροδρόμιο της Αθήνας. Έχουμε μερικές ώρες ανταπόκριση, όχι πάρα πολλές, φάση 3-4 ωρίτσες. Έχουμε τόσο χρόνο όσο να κάτσουμε λίγο να δούμε τι θέλουμε να κάνουμε, να βρούμε πώς κλείσουμε κάνα οτιδήποτε, καμιά δραστηριότητα με το άλλο. Εδώ είναι η Μαρία, το κοιμάται. Τώρα και να το γυματάκι. Είμαστε 10 λεπτά εδώ πέρα και έχω ακούσει 3 φορές το ίδιο πράγμα. Να μην έχετε σπίρτο και αναπτήρες και τσιγάρα ηλεκτρονικά. A few moments later. Αφού επιτέλους σκάσανε, να πω αυτή τη στιγμή ότι έχουμε κλείσει τα booking και στο Αμπου Ντάμπι και στο Ντουμπάι και στην Κωνσταντινούπολη. Εδώ είναι οι τιμές και τα αεροπορικά κοστίσανε τόσο. Άρα ήδη είμαστε περίπου σε ένα τέτοιο budget. Από δραστηριότητες το μόνο που έχουμε κλείσει ήταν το Μουσείο του Μέλλοντος. Κάνει κάπου στα 40 ευρώ. Το κλείσαμε γιατί γενικά γνωρίζαμε ότι είναι το μόνο που μπορεί να μην υπάρχουν διαθέσιμες θέσεις. Και λογικά τώρα θα αρχίσουμε σιγά σιγά να κλείνουμε και τα υπόλοιπα. Να βγάλουμε έτσι πάνω κάτω ένα πλάνο ημερών, να δούμε λίγο τι παίζει. Επειδή δεν έχουμε να κάνουμε, καθόμαστε και βλέπουμε το αεροπλάνο και το αμαξάκι εδώ πέρα που σμπρώχνει. Να κάνει όπως την δεν μπορεί. Δεν ξέρω αν ακούγεται η σιρήνα που παίζει από πίσω. Είμαστε στο αεροδρόμιο Αθήνας, αγώνας στο Βενιζέλο. Και εκεί πέρα που αράζαμε, ξέρω εγώ. Απλά έγινε διακοπή ρεύματος όλο το αεροδρόμιο και ξεκίνησε τώρα ό,τι να συνεχίσει. Γιατί στη Χανιά δεν τα βλέπεις αυτά τα πράγματα. Μένει μια ώρα για την πτήση ακόμα. Και εννοείται ότι είχαμε προνοήσει ότι τώρα θα πεινούσαμε με τη Μαρία. Και φέραμε από τα Χανιά. Τι φέραμε? Μουσακά. Φέραμε μουσακά, αλλά παστίτσιο μουσακά, αλλά δεν έχει τις μαλακίες που έχει μέσα ο μουσακά. Ο μουσακά μέσα έχει μελιτζάνες, κολοκύθια. Αυτό τώρα έχει μόνο τα ωραία κομμάτια. Όχι ότι Κιμά, απλά δεν έχουμε μαγειρέψει και μας πείσουν. μπεσαμέλ, ας αυτά δεν λέμε. 6 hours later. Λοιπόν, μόλις φτάσαμε στο αεροδρόμιο στο Αμπου Ντάμπι, να πω ότι είναι αρκετά luxury. Βλέπεις εδώ πέρα, μαρμάρινα. Όλα τα διαδρόμους. Και πίσω είχε κάτι τζαμποταξάκια, αλλά δεν τα πήραμε. Μπορούσαμε να τα έχουμε πάρει. Και το αστείο από όλη την πτήση είναι ότι όταν πηγαίναμε, δύο τύπες ξεκίνησαν να τσακώνονται. Μία έσπρωξε την άλλη, μετά να πλακωθούν. Είτε μια Ιταλίδα, μια Ελληνίδα. Ό,τι να είναι. Μες στην πτήση γνωρίσαμε έναν τυπάκο ο οποίος είχε πάει από μια δεκαετία φορές στο Ντουμπάι. Μας είπε πού να πάμε, πού να φάμε, τι να κάνουμε, πώς να μετακινούμαστε. Σε κάποια πραγματάκια φαινόταν λίγο περπαλήθειας. Έλεγε κάτι ότι δεν υπάρχει Facebook στο Ντουμπάι και τέτοια. Δεν ξέρω, μπορεί να ισχύει. Μπορεί να μην μπορείς να πεις και καλά. Ξέρετε, μόνο αν έχεις VPN. Αλλά θα το δούμε. Λοιπόν, πρώτα 2-3 πραγματάκια που κάνεις γενικά όταν πας στο εξωτερικό, εκτός από το να πας τουαλέτα και φτάνεις σε μια χώρα η οποία είναι εκτός Ευρώπης. Συνήθως είναι να βγάλεις κάποια μετρητά, μήπως χρειαστούν, ή να πάρεις κάποια κάρτα SIM, γιατί κατά πάσα πιθανότητα δεν θα πιάνουν τα δεδομένα σου. Εμείς εδώ πέρα όλοι μας λένε μην βγάλετε μετρητά, μην βγάλετε μετρητά, οπότε το πάμε μαζί τους, δεν θα βγάλουμε μετρητά. Έχουμε έρθει να βγάλουμε μια κάρτα SIM, οι οποίες γενικά είναι πολύ πιο ακριβές από ό,τι τις βρίσκεις σε άλλες χώρες. Δηλαδή, συνήθως σε άλλες χώρες με ένα 10-15 ευρώ θα βρεις ένα πακέτο με απεριόριστα, με 15 ευρώ. Τώρα εδώ πέρα, από ό,τι πάνω κάτω όπως το είδαμε, πρέπει να είναι γύρω στα 30-35 ευρώ για 15 GB. Εντάξει, με σωστή οικονομία για ένα μήνα και hotspot σωστό, το άλλο βγαίνει. Παρ' όλα αυτά ήταν κάτι το οποίο με παρεξένεψε, γιατί συνήθως όντως είναι πιο φθηνά. Επίσης κάτι που δεν ήξερα είναι ότι μπορείς να βάλεις κάρτα SIM από τη Revolut σε περίπτωση όμως μόνο που το κινητό σου το υποστηρίζει, και το οποίο γενικά το δικό μας δεν το κάνει. Το οποίο σίγουρα θα ήταν πιο φθηνό, αλλά δεν έχουμε την επιλογή, οπότε δεν μπορούμε να το κάνουμε. Και τελικά αυτό που μας είπανε περί blog σε Messenger, Facebook, το ένα άλλο ισχύει μόνο για τις κλήσεις και τις βιντεοκλήσεις. Δεν ξέρω για ποιο λόγο μπορείς να στείλεις μηνύματα, μπορείς να στείλεις ηχητικά μηνύματα, μπορείς να στείλεις βιντεάκια, φωτογραφίες, τα πάντα. Δεν μπορείς να πάρεις κλήσεις. Μόνο κλήσεις. Ούτε από Messenger, ούτε από Facebook, ούτε από τίποτα. Μόλις έχεις τελειώσει λοιπόν με κάρτες και το ένα άλλο, το επόμενο πράγμα είναι να ρωτήσεις τον μπρο εδώ πέρα που σου αλλάζει την κάρτα πώς να πάω σπίτι χωρίς να δώσω μια περιουσία, χωρίς να δώσω ένα ευρώ. Οπότε περισσότεροι σου λένε, μας είπαν εδώ πέρα ότι μπορούμε να πάρουμε λεωφορείο για να πάμε γενικά στο κέντρο. Κάνει γύρω στα 6 ευρώ και ταξί θα μας πάρει γύρω στα 10-15 ευρώ, οπότε δεν είναι πάρα πολύ πιο ακριβό. Μας είπαν κιόλας μια εφαρμογή που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε. Οπότε είναι ανάλογο τι θέλουμε. Εμείς τώρα θα δείξουμε τα πάντα.
Μετά από μια μικρή περιπετειούλα, το ένα ταξιτζί πήγε να μας χαμάρα, αλλά το είπαμε να πληρώσουμε με κάρτα και τελικά δεν είχε επιλογή να μας χαμάρει, δεν μπορούσε να κάνει κάτι παραπάνω. Φτάσαμε στο σπίτι μετά από λίγο τέτοιο. Για να μας καμάρει, δεν το ξέρουμε αυτό. Αφού ήταν 83 και πήγε να μας ζητήσει 100 δικά τους, που είναι και μικρή διαφορά, αλλά εντάξει. Λοιπόν, θα δείξω λίγο τι παίζει με το. Θα κάνουμε ένα γρήγορο room tour. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε ένα μικρό room tour. Γι' αυτό δώσαμε ο καθένας 32,5 ευρώ για τα 2 βράδια. Γενικά είμαι της άποψης ότι καλύτερα, αφού ούτως ή άλλως μέσα στο booking που δεν θα μείνεις πολλές ώρες όταν κάνεις ένα τέτοιο ταξίδι, κλείσε κάτι το οποίο να είναι σε σχετικά καλή τοποθεσία, να μην είναι πολύ ακριβό, να έχετε αυτά που θέλεις. Σε άλλες περιπτώσεις μπορεί να κλείνει κάποιο hostel. Τώρα με τη Μαρία κλείνουμε συνήθως ένα δωμάτιο να είμαστε δυο μας, να είμαστε θάνατοι. Οπότε πάμε να δούμε. Λοιπόν, αρχικά μπαίνουμε και βλέπουμε στα αριστερά μας μία πανέμορφη γλάστρα, η οποία είναι και κομμένη μάλλον, δεν ξέρω για ποιο λόγο. Τέλος πάντων, μαλακίες. Μια τηλεόραση που δεν χρησιμοποιούμε, ένα καθρέφτη. Μας έχει ένα μικρό τραπεζάκι, το οποίο βέβαια μας έχει βάλει νεράκια, σκατουλάκια, ζαχαρίτσες, το ένα τ' άλλο, ένα βραστήρα. Και το μπέι της υπόθεσης είναι ότι βλέπεις εδώ πέρα τα 4 κρεβάτια, τα 2 κρεβάτια και λες, μάλλον θα κοιμούνται εδώ. Αλλά σάικ έχει και ένα διπλό. Οπότε θα κοιμηθώ εγώ στο διπλό, να πάει η Μαρία στην κουκέτα. Ο τυπάκος πολύ γλυκούλης, πολύ καλούλης, μας έφυγε ανοιχτό το air condition να το βρούμε γιατί να είναι δροσερό. Γενικά εδώ πέρα έχει ζέστη, τώρα αυτή τη στιγμή έχει 21-22 βαθμούς, έξω έχει αρκετή ζέστη. Κάτι άλλα επιπλάκο μαλακιούλες και πάμε στο σημαντικό. Εντάξει, έχει και ένα καναπέ. Πάμε στο σημαντικό που είναι το μπάνιο. Λοιπόν, ξεκινάμε το μπάνιο. Παραλίγο να πάω στο στράγαλο. Τουαλέτα έχει πόπο βρυσάκι, πολύ τυπικό εδώ πέρα στις χώρες Μέσης Ανατολής. Για αυτούς που δεν ξέρουν, δεν έχει κανονικά καλαθάκι να πετάς τα κολόχαρτα, τα πετάς μέσα. Ένα μικρό ορχίδι και το μπάνιο που είναι. Και το μπάνιο λοιπόν που είναι σκατά λίγο γιατί εκτός το ότι δεν έχει σίγουρα πάρα πολύ πίεση. Ανοίξαμε λίγο το νερό να δούμε, δεν έχει πάρα πολύ πίεση. Δεν έχει κουρτίνα. Δεν έχει καν αυτό το υποτυπώδες υψωματάκι για να μην πετάγονται τα νερά απ' έξω. Έχει μια μικρή κλίση υποτίθεται, αλλά μας έχει σαπουνάκια. Δηλαδή σε περίπτωση που εμείς δεν προλαβαίνουμε να πάμε πάρουμε σαπουνάκια, εμείς πάντα κουβάλαμε τα δικά μας, αλλά σε περίπτωση που δεν πηγαίναμε, αυτό θα ήταν κάτι πολύ βοηθητικό. Το νερό δεν πίνεται καθόλου, μας έχει δώσει λοιπόν 2 μπουκαλάκια, αυτά νομίζω. Λοιπόν, εμείς μένουμε στην γύφτικη μεριά του Αμπου Ντάμπι. Παρόλα αυτά δεν είναι καθόλου γύφτικη. Δηλαδή, όσο και αν φαίνεται περίεργη, άσχημη, δεν είναι τόσο άσχημη. Έχει πολλά πράγματα. Το λέω από την άποψη, όχι, δεν είναι άσχημη. Απλά είναι λίγο πιο. Ένα κτίριο δεν μπορώ αυτή τη στιγμή να το βγάλω γιατί γυρίζω να κάνω. Έχει ουρανοξύστη ακόμα και στο άσχημο κομμάτι της πόλης, το περίεργο, το πλεμπέικο. Έχει πραγματάκια. Ρωτήσαμε όποιον έχουμε ρωτήσει μέχρι τώρα. Απίστευτα ευγενικός. Όλοι είναι πολύ γλυκούλιδες. Δηλαδή, χαμογελαστοί. Σαν να χαίρονται ρε παιδί μου που τους ρωτάς εκείνη τη στιγμή. Βρήκαμε ένα σούπερ μάρκετ το οποίο έχει μέτρες μέσα. Τα σούπερ μάρκετ είναι σαν την Ελλάδα πραγματικά, έχουν την ίδια τιμή. Οι ίδιες τιμές στην Ελλάδα μπορεί να είναι και κάποια πραγματάκια λίγο πιο ακριβά ή λίγο πιο φθηνά. Είναι πάνω. Εξαρτάται, ναι. Δεν έχουμε πάρει ακόμα τίποτα. Λογικά στο γυρισμό θα πάμε να πάρουμε τυράκια. Μας είπαν να πάμε να φάμε σε ένα μαγαζί εκεί από την απέναντι μεριά του δρόμου. Το οποίο έχει κρέατα και ό,τι θέλουμε και καλά. Πώς διασχίζεις τον δρόμο εδώ πέρα τώρα. Λοιπόν, είμαστε στο μαγαζί που μας είπε ο φίλος από το σούπερ μάρκετ και με το που ήρθαμε μας έφεραν πρώτο πραγματάκι, ένα σαν καλωσοριστικός χυμός, welcome drink ξέρω μας είπαν, welcome juice. Από ό,τι κατάλαβα πρέπει να έχει πορτοκάλι, μάγκο, καρότο, το ένα τ' άλλο. Ωραία, εντάξει, αδιάφορο. Παραγγέλαμε κάτι κοτόπουλα, δροσιστικό, έτσι. Παραγγέλαμε κάτι κοτόπουλα τώρα μισά-μισά. Περίπου μισό κοτόπουλο, τώρα δεν ξέρω πώς ήταν η μερίδα. Έκανε γύρω στα 4 ευρώ, 4 με 5 ευρώ. 5 ευρώ, 5,5 ευρώ. Το μισό κοτόπουλο. Το μισό κοτόπουλο, αλλά θα είναι μισό κοτόπουλο. Θα είναι μαλακία, δεν μπορούμε να το φάμε, θα δείξει. Θα δούμε. Λοιπόν, χωρίς να έχουν έρθει καν ακόμα τα δικά μας, έχουν έρθει όλα αυτά δωρεάν, στάνταρ στο τραπέζι. Αγκούρο, καρούτο, μάλα, ρουλό, τέτοια. 2 σαλτσούλες χούμους, πιτάκια, αυτό εδώ πέρα ο χυμός που είπα και πριν, μαχαιροπύρωνα συσκευασμένα. Φίλε, είναι χλίδα να πας σε μια τέτοια περιοχή και να μην φοβάσαι καν να σκέφτεσαι τι γίνεται. Και έχει και μια σώσα από, πώς το λένε, από σκόρδο, παίζει να γαμάει πάρα πολύ, δεν ξέρω. Εσύ θα δοκιμάσεις να μας πεις, δοκίμασε μια από τη δικιά σου. Είναι λίγο ανάλατη. Τι, δοκίμασες. Λίγο ανάλατη, ναι. Αλλά το σκόρδο είναι φοβερό. Το νιώθω. Okay.
συνεχίζουμε μετά όταν θα πέσει πάλι για το κοτόπουλο. Λοιπόν, τα κρέατα ήρθανε. Ήρθε ένα κρεατάκι το οποίο είναι κοτόπουλο, λέει μέτρια πικάντικο. Γενικά εδώ πέρα έχει πικάντικα φαγητά. Πατατούλες, αυτό πρέπει να είναι λαχανικά. Ναι, λάχανα. Απλά η μαλακία είναι ότι το βάλανε πάνω σε πίτα. Το ίδιο είναι και με το άλλο κρέας, το οποίο έχει και μία σως από πάνω. Μας είπα αυτό ότι είναι πολύ νόστιμη, δεν ξέρω αν Είναι καυτερή. Είναι καυτερία. Ναι. Εγώ λοιπόν έβαλα έγλειψα το δάχτυλό μου μόνο και μόνο για να δω τι τέτοιο και είναι αρκετά πικάντικο. Πάω να φάω μια μπουκιά για να πω λίγο τη γεύση. Είναι λίγο μολυσμένο από γλουτένι, αλλά Νόστιμο, κάπως spicy, εμένα μου αρέσει το spicy. Κάνω το λεπτό. Αλλά εντάξει. Ότι θα πάρει ένα... Θα πάρει ένα 8 στα 10. Λοιπόν, έχουμε γυρίσει, τελευταίο βιντεάκι για σήμερα, έχω τελειώσει το edit. Γενικά έχω στο μυαλό μου, θα ανεβάζω κάθε βράδυ. Γενικά θα προσπαθώ να βγάζω όσο περισσότερα βιντεάκια μπορώ, να τα κάνω edit που να μην γίνεται πάρα πολύ κουραστικό. Γενικά θα προσπαθώ να μην ξεπερνάει τα 15 λεπτά κάθε μέρα. Άλλο τότε σήμερα μόνο με μαλακίες πήγε 12 λεπτά. Ναι. Επίσης θα προσπαθώ να ανεβάζω ένα τελικό budget κάθε μέρα πόσο έχουμε φάει στο σύνολο μέχρι τώρα. Γιατί φάγαμε και κάποια έξτρα πραγματάκια, κλείσαμε κάποιες δραστηριότητες που δεν το ανέφερα νωρίτερα. Μαζί με τα ταξιά, τις κάρτες ακριβώς, όλα τα ποσά θα μπαίνουν από κάτω. Οπότε καληνύχτες, τα λέμε από αύριο.